Είμαστε στον αέρα τώρα. Μπράβο. Οκ. Λοιπόν, ξεκινάμε μια νέα προσπάθεια. Μια προσπάθεια η οποία είναι συνέχεια προηγουμένων. Κάνουμε μια εκπομπή και λέω κάνουμε διότι προς το παρόν είμαι εγώ ο Σωκράτης Χατζηπαυλίδης του Πλάτωνος, χρηματιστής και όχι μόνο. Και η προσπάθεια η οποία κάνουμε για να γνωριστούμε, μια και ξεκινάμε δειλά και χωρίς δόλο ή ενδεχόμενο δόλο, ξεκινάμε μια προσπάθεια να επικοινωνήσουμε με τον κόσμο, μια και βλέπουμε ότι ο κόσμος έχει τελείως ξεφύγει. Και βέβαια όλοι το βιώνετε αυτό και όλοι τα ακούτε, είτε γιατί έχετε τα παιδιά που βάφονται, φουσκώνουν, κάνουν τατουάζ και όλα τα σχετικά, είτε γιατί αφήνουν μουσια και έχουν γίνει μουσουλμάνοι, είτε γιατί ενδυνάμει τουλάχιστον, είτε γιατί έχουμε κυβερνήσεις και στην Αμερική αλλά και στην Ελλάδα και γενικότερα οι οποίες είναι ανίκανες και βλέπετε που μας έχουν οδηγήσει. Και θέλω να αυτοπροσδιοριστούμε και να πούμε ότι εμείς δεν έχουμε πολιτικό έρισμα, έχουμε καθαρά όμως γνώση κυρίως των αγορών, διότι και εγώ και οι συνεργάτες μου είμαστε τουλάχιστον 30 χρόνια στον χώρο τον οικονομικό και των χρηματιστηρίων. Βέβαια δεν παραλείπω να πω ότι η επαφή, η καθημερινή, η προσπάθεια αυτή έχει να κάνει με την επαφή με εσάς και είναι ένα αίτημα που γίνεται διεθνώς και από τη Γαλλία και από την Αμερική, γιατί έχουμε πάρα πολλούς φίλους και πιστεύω ότι έχουμε πετύχει μέχρι στιγμής τουλάχιστον στο χρηματοοικονομικό αλλά και κοινωνικό τομέα, όσο μπορούμε φυσικά και όσο μας επιτρέπεται. Η εκπομπή αυτή, η οποία θα γίνεται καθημερινώς, όπως σας είπα και όπως θέλουμε να πιστεύουμε, θα έχει πάρα πολλά λάθη, διότι είναι μια ζωντανή, είναι μια εκπομπή έξω από τα δόντια, έχει παιχτεί χρόνια στα ράδια, έχει παιχτεί και σε τοπικές και όχι μόνο τηλεοράσεις. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο μπορώ να σας υποσχεθώ εγώ προσωπικώς, διότι δεν ξεχνώ και την καταγωγή μου στο κράτος του Πλάτωνος, ούτε την προϊστορία μου και βεβαίως δεν ξεχνώ και την στρατιωτική μου και όχι μόνο θητεία ως έφεδρο αξιωματικού των καταδρομών. Και γιατί τα λέω όλα αυτά που ακούγονται ίσως εγωπαθητικά και εγωιστικά? Τα λέω διότι αυτό δίνει ένα στίγμα στον τρόπο επικοινωνίας. Φυσικά μέσα στη διάρκεια και μέσα από τα λάθη και μέσα από την επαφή θα αποκτήσουμε και επαφή και με email και τηλεφωνικός και όπως άλλος μας πει ο φίλτατος εδώ, αυτός που οργανώνει την εκπομπή, ο Αλέξανδρος και ο Μάκης και όλοι οι σχετικοί. Και βέβαια ο σκοπός είναι να μιλάμε και να μεταφέρουμε και από επαΐοντες, δηλαδή από γνώστες, γιατί δεν θα είμαι μόνο εγώ. Θα έχουμε ένα επιτελείο το οποίο που θα προσπαθήσει να καλύψει την τρέχουσα πολιτική και κοινωνική και οικονομική δραστηριότητα, διότι αυτά όπως ξέρετε και στην Ελλάδα και παντού είναι αλληλένδετα. Έτσι. Δεν μπορεί λοιπόν εσείς που βάφεστε, που κάνετε τα χείλη αυτά εδώ, τα ροκοκό και τα αυτά, ούτε εσείς που κάνετε τα τατουάζ με τα αναβολικά και αυτά, δεν μπορεί να σας αφήνει αδιάφορους η πραγματικότητα και πολλό δε μάλλον δεν μπορεί να σας αφήνει αδιάφορους η ιστορία, διότι φοράμε μια φανέλα βαριά. Είναι σαν να είσαι η Παρίσι Ζερμέν, Ολυμπιακός, ξέρω εγώ, η Manchester United, τέτοια φανέλα φοράτε ως Έλληνες. Από εκεί και πέρα θέλω να πω για την πρώτη επαφή μας και για την... επίσης θέλω να τονίσω ότι η εκπομπή βγαίνει ζωντανή, εκτός από τη σημερινή, και βγαίνει, σήμερα δεν βγαίνει διότι θέλουμε και ένα χρονικό ορίζοντα από ό,τι μου λένε οι τεχνικοί εδώ, 24 ώρων για να παίζουμε κάθε μέρα. Θα φροντίσουμε να είναι με τακτική ώρα, θα είναι μια συνεδρίαση, πιστεύω, όσο αντέχει ο Μιλών, γιατί είναι μεν καταδρομέας, αλλά είναι και άνθρωπος και κουρασμένος άνθρωπος. Πάμε όμως, θα πω το εξής, ότι θα φροντίσουμε να είναι πριν την ελληνική συνεδρίαση του χρηματιστηρίου. Και γιατί το συνδέω κατά ανάγκη με το ελληνικό χρηματιστήριο και με τα διεθνή και με τα κρυπτονομίσματα, στα οποία ορισμένοι που δεν γνωρίζετε τι είναι μετοχή, ξαφνικά κάτι βαρκάριδες, κάτι χοντρή, κάτι στραβή, κάτι κουτσί, κάτι όλοι αυτοί ξαφνικά ανακαλύψατε έναν τρόπο να βγάζετε λεφτά. Θέλω να σας πω να προσέχετε πάρα πολύ, διότι ένα θα σας πω, ο χώρος του χρήματος, των πολέμων και της ιστορίας είναι βαμμένος με αίμα. Δεν θα ξεχάσετε αυτούς που χάσαν τα λεφτά στο καζίνο, δεν θα ξεχάσετε αυτούς που πάθαν τη ζημιά μετά το 1999, δεν θα ξεχάσετε αυτούς που πάθαν τη ζημιά στην πολιτική ιστορία μετά τους δίδυμους πύργους και δεν θα ξεχάσετε ότι easy comes, easy go που λέγει αυτός εκεί ο ενδυνάμει βιαστής, για τον Τραμπ μιλώ, με τις καταδίκες, ο οποίος
αφού το ψηφίσαν αυτοί που πιστεύουν ότι δήθεν η γη είναι επίπεδη, με τα κέρατα, αυτοί οι οποίοι διαπράξανε κατά του συντάγματος εγκλήματα, τους οποίους απελευθέρωσε βέβαια, αυτοί οι οποίοι πιστηρίζουν έναν άνθρωπο ο οποίος τους έχει 15 καταδίκες και αν δεν ήταν πρόεδρος της Αμερικής θα ήταν φυλακή. Αυτοί λοιπόν, εσείς όλοι αυτοί που μπήκατε σε αυτό το κόπο, ο οποίος έβγαλε κρυπτονόμισμα στο όνομά του και της παρτενέρ του αυτής της ενδυνάμει όμορφης, η οποία βέβαια δεν θέλω να γίνω κακός γιατί τις κυρίες πρέπει να τις τιμούμε. Μην ξεχνάτε τι δουλειά έκανε πριν από τον Τραμπ. Παίζει ρόλο. Όταν λοιπόν το οικονομικό επιτελείο ψάχνει το πόθεν έσχεση των χρημάτων, πολλό δε μάλλον να ψάξετε το πόθεν έσχεση της καταγωγής και του επαγγέλματος ενδυνάμει με την αρχαία ελληνική παιδεία. Επειδή πολλοί θα πιστέψετε ότι αποτελούμε μια γραφική και θα έλεγα ρατσιστική άποψη, σας λέω ότι τίποτα από τα δύο δεν ισχύουν και θα το καταλάβετε στη διάρκεια αυτό. Αυτό όμως το οποίο μπορώ να σας πω με τα βεβαιότητος είναι ότι δεν μπορεί ο Μέντελ να ψάχνει για το DNA της βιοχημίας, για να επικαλεστώ και τον άλλο τίτλο μου, διότι είμαι και χημικός μεταπτυχιακός στα σύμπλοκα κοβαλτίου. Η αυτοπαρουσίαση δεν έχει λόγο να γίνω διάσημος ή να μην γίνει. Εγώ τον κύκλο μου τον έχω κλείσει ως ευδοκίμος περατός σας. Έχει όμως μία διακριτική άποψη και έχει και μία, αν θέλετε, διεισδυτική άποψη, εάν μπορέσουμε και αν θέλουμε να επικοινωνήσουμε και να βοηθήσουμε. Γιατί να βοηθήσει ένας χρηματιστής? Ναι. Δεν θα βοηθήσει, αλλά όταν μεγαλώνει ο άνθρωπος και αφού τα έχει κάνει όλα, σχεδόν όλα, αυτά που θεωρεί αυτός, στο τέλος μένει και η ιστεροφημία. Πριν λοιπόν βουτήξετε στον τάφο, όλοι οι άνθρωποι, και εγώ βέβαια προσωπικά, έχουν μία άποψη η οποία λέει ότι αν μπορώ να προσφέρω κάτι, να το προσφέρω. Και βέβαια αυτό θα εξαρτηθεί από τη συμμετοχή, από την αποδοχή και θα εξαρτηθεί και από το αν αυτά που θα πω, όπως παραδείγματος χάρη θα κάνω ένα γρήγορο σχόλιο για τις αγορές και για την ελληνική αγορά σήμερα, επιβεβαιωθεί, έτσι. Λοιπόν, θα παρακαλέσω τους συνεργάτες μου να μην φωνάζουν από μέσα, διότι με διακόπτουν και με αποσπούν αυτούς τους Αλέξανδρους και λοιπούς. Λοιπόν, αυτό που θα ήθελα επίσης να σας τονίσω, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι η επαφή αυτή θα έχει και μια πολυδιάσταση. Για να έρθω λοιπόν στις αγορές εντάχει, δοκιμαστικά και με όλα τα λάθη τα οποία πιθανόν θα κάνουμε, ουδής τέλειος είμαι μόνον ο Θεός, για όσους πιστεύετε, έτσι. Για όσους δεν πιστεύετε, η φύση. Δεν έχουμε τέτοια θέματα και κολλήματα. Θα έλεγα ότι μετά το καταιγιστικό, εκδικητικό και παράλογο θέμα των δασμών που έθεσε αυτός, όπως σας είπα, ο ενδυνάμει βιαστής, και δεν το λέω εγώ, το λένε οι καταγγελίες, οι οποίες εκκρεμούν και απαλλάσσεται προς το παρόν με την ιδιότητα του Προέδρου, έχει την ασυλία, κλείνω παρένθεση. Θα έλεγα λοιπόν ότι όλες αυτές οι καταγγελίες και όλες αυτές οι διαδικασίες δημιούργησαν μια πολύ άσχημη κατάσταση για το ελληνικό και παγκόσμιο βασικά χρηματιστήριο. Ακολούθησαν τα κρυπτονομίσματα, τα οποία βλέπω εδώ να κάνουν μια αντίδραση, αλλά έχουν χάσει μια τεράστια διαφορά. Δηλαδή θα πω παραδείγματι, στο φίλο μου το Μάκη πούλησε το bitcoin στο 107 και το έχει δει 79. Το έχει δει και πιο κάτω. Μιλάω για την τρέχουσα κατάσταση. Δεν θα αναφερθώ στο κάρτανο και στα λοιπά αυτά που παίζετε εσείς, που δεν γνωρίζετε τι είναι βέβαια, αλλά τέλος πάντων το ξεχνάω. Το παίζετε εν είδη φρουτάκια, έτσι, το παίζετε σαν καζίνο. Δεν ξέρετε ποια είναι η πραγματική αξία, ποιο είναι το έπειτα, ποια είναι η αξία η οποία αποσκοπεί. Είναι, λέει, ο χρυσός, ο ηλεκτρονικός. Εγώ θα προτιμήσω τις πλάκες χρυσού. Κλείνω παρένθεση. Η ελληνική αγορά λοιπόν, αφού δέχτηκε ένα τεράστιο πλήγμα, το οποίο δεν τελειώνει βέβαια, κρίμα όμως, γιατί βρισκόμαστε σε ένα momentum ανωδικό και βρισκόμαστε σε μια οικονομία η οποία έρχεται από πολύ χαμηλά. Μην ξεχνάτε τι περάσαμε με τους Τσίπρες, Μήπρες, Γεωργάκη, Κωστάκη και τους σχετικούς αυτούς που διοικήσανε, οι οποίοι υπό άλλες συνθήκες βέβαια θα είχαν και άλλη τύχη. Δεν θα αναφερθώ στο συμπαθή αυτόν, πώς το λέτε εσείς κάποιοι εδώ, Κούλη, ναι, τον κύριο Πρωθυπουργό λέω εγώ. Άλλοι λένε τέρης χρυσός, εγώ αυτά δεν θέλω να τα σχολιάζω. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα μείνω στην ουσία των πραγμάτων.
Αφού ξεπουλήσαμε λοιπόν τις ελληνικές τράπεζες, αφού ξεπουλήσαμε πολλές από τις ελληνικές επιχειρήσεις, αφού δώσαμε τις δουλειές σε 4-5 δικούς μας, είναι λογικό να στρέφεστε στους αντισυστημικούς. Πώς συνδέεται η πολιτική λοιπόν με το ταμπλό και πώς συνδέεται με την οικονομία? Είτε είναι χρηματιστήρια, είτε είναι commodities, είτε είναι εδώ που βλέπω κρυπτονομίσματα. Συνδέεται διότι η ζωή, έλεγαν οι αρχαίοι και όχι μόνο, οι οικονομολόγοι, είναι μια σύνθετη άποψη και τα θέματα τα κοινωνικά, τα πολιτικά γίνεται νομή εξουσίας. Δηλαδή ο λόγος που το χρηματιστήριο ανεβαίνει ή και η κοινωνία ευημερεί ή όχι είναι καθαρά πολιτικός. Το είπαν βέβαια οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, τους οποίους όποιος τους επικαλείται είναι ή γραφικός ή ακροδεξιός. Λάθος. Απλά είναι Έλληνοι. Τίποτα άλλο. Να ξέρετε ότι και η λέξη Ευρώπη ελληνική είναι. Η λέξη εγκοή στο άρμα φοράει ο φίλος μου συμπαθής εδώ, χρηματιστής Βασιλάκης, κ. Γεωργιάδης, είναι και αυτό εγκοίστ από το εγωισμός. Μην ξεχνάτε ότι είστε, σας λέω, με βαριά φανέλα. Φανέλα που φοράτε είναι του Έλληνα. Όσο είστε Έλληνες και όσο είμαστε Έλληνες. Με την έννοια της αντίληψης των πραγμάτων. Θα κλείσω εδώ γιατί το κούρασα, είναι η πρώτη επαφή, έτσι κι αλλιώς σήμερα είναι 8 του μηνός. Η εκπομπή λόγω τεχνικών θεμάτων θα παιχτεί από αύριο συνεχώς, έτσι δεν είναι, Αλέξανδρε? Μπράβο. Θα έχουμε μια πολυδιάσταση. Να υπενθυμίσω ότι για μένα, να κάνω μια παρένθεση κλείνοντας, γιατί είναι η πρώτη επαφή και θα είναι γρήγορη και δοκιμαστική. Θα ήθελα να σας πω ότι η εκπομπή Έξω από τα Δόντια είναι μια εκπομπή που θα τη βλέπετε συνεχώς πριν την ελληνική συνεδρίαση, καταρχήν ζωντανή και βέβαια θα παίζεται νομίζω όλο το διάστημα. Έχω πάρα πολλά θέματα τα οποία θα ήθελα να εξηγήσω. Θα ήθελα να πω ότι για μένα αυτό που βλέπετε στην ελληνική αγορά σήμερα με το δίκτυο 292 πάνω και έχοντας τα futures της Αμερικής θετικά και δημιουργώντας μια αντίδραση με το φαινόμενο του ελαττηρίου, αφού φάγαμε μείον 10 χθες και όχι μόνο, είναι για μένα μια ευκαιρία πωλήσεων εκτός, θα μείνω εκεί, ελαχίστων εξαιρέσεων, οι οποίες συνδέονται με γεγονότα, συνδέονται με πραγματικά γεγονότα, διότι υπάρχει και ο λεγόμενος παπαγάλος, το είπε ο παπαγάλος, λεπά δηλαδή, ναι, και αυτό γίνεται για πολλούς και ποικίλους λόγους και δεν γίνεται πάντα χωρίς δόλο. Θα κλείσω εδώ, θα σας ευχαριστήσω, θα σας υποσχεθώ ότι θα είμαστε πάντα μαζί σας έξω από τα δόντια. Μην ξεχνάτε ότι η συμμετοχή σας είναι η δύναμή μας. Δεν έχουμε ούτε προσωπικά κίνητρα, ούτε πολιτικά κίνητρα, παρά μόνο για να βοηθήσουμε στο τέλος της διαδρομής, γιατί ό,τι αρχίζει καλό τελειώνει και η ίδια η ζωή. Αυτό να μην το ξεχνάτε, ειδικά εσείς που είστε νέοι και ειδικά εσείς οι οποίοι παρασύρεστε από έναν τρόπο με τα μουσια, με τα τατουάζ, με τα αυτά, με τα κρυπτονομίσματα, τουλάχιστον να ξέρετε γιατί και πώς. Και μην ξεχνάτε ότι πρέπει να γυμνάζεστε, να ερωτεύεστε, να πλένεστε και να είστε Έλληνες. Είναι βασικό. Ακούγεται δογματικό, ακούγεται ρατσιστικό, αλλά τι να κάνουμε όταν φοράς τη φανέλα της Παρί Σεν-Ζερμέν, του Ολυμπιακού, του ΠΑΟΚ, έτσι, της μεγάλης φανέλας, θα το πω και λίγο πιο λαϊκά, να το μεταφέρω, πρέπει να την τιμάς τη φανέλα. Διότι είναι μια συνεχής πορεία. Σας ευχαριστώ που τα είπαμε καταρχήν έτσι για λίγο. Θα σας υποσχεθώ ότι από 9 και 10 του μηνός που είναι και τα γενέθλιά μου θα είμαστε πιο ζωντανοί, πιο ποιοτικοί και μην ξεχνάτε ότι η Onyx θα πάει πολύ ψηλά από και ένα έτσι απόφευγμα. Σας ευχαριστώ, θα τα πούμε μάλλον αύριο.